Γεια σας traders, καλώς ήρθατε ξανά στο κανάλι. Σήμερα θα αξιολογήσω μια πλατφόρμα που έχει προκαλέσει αίσθηση στον κόσμο του trading, το Sendvix AI. Αν θέλετε να αποκτήσετε πρόσβαση σε περισσότερες ευκαιρίες trading κάθε μέρα, με τη δύναμη της τεχνητής νοημοσύνης, μείνετε μαζί μου. Είναι απλά διαφήμιση ή όντως σου δίνει το πλεονέκτημα? Πάμε να το δούμε. Τι ακριβώς είναι το Sendvix AI? Είναι μια πλατφόρμα trading με τεχνητή νοημοσύνη, στην οποία εμπιστεύονται πάνω από 75.000 traders παγκοσμίως. Είτε ασχολείστε με crypto, forex, μετοχές ή εμπορεύματα, το Sendvix AI έχει σχεδιαστεί για να σας βοηθήσει να εντοπίζετε κερδοφόρες συναλλαγές πριν από τους άλλους, αναλύοντας εκατομμύρια σήματα αγοράς σε χιλιοστά του δευτερολέπτου. Δείτε πώς λειτουργεί. Υπεργρήγορες αναλύσεις αγοράς. Η AI αναλύει περισσότερα δεδομένα από όσα θα μπορούσε ποτέ ένας άνθρωπος, εντοπίζοντας τάσεις και ευκαιρίες, ενώ οι άλλοι απλά ανανεώνουν τα γραφήματά τους. Καμία τεχνική δυσκολία. Μπαίνεις, βλέπεις τον πίνακα ελέγχου και κάνεις συναλλαγές, χωρίς κώδικα, χωρίς περίπλοκες ρυθμίσεις. Μηχανή trading γιοξοτσές-εύτα. Η AI σου δουλεύει ακόμα και όταν κοιμάσαι, αναλύοντας αγορές και εντοπίζοντας σήματα συνεχώς. Και για σιγουριά, διαθέτει προηγμένα εργαλεία διαχείρισης ρίσκου και μια πλήρως λειτουργική δοκιμαστική λειτουργία, Demo Mode, για να εξασκηθείς χωρίς ρίσκο. Ας δούμε τα υπέρ και τα κατά. Ταχύτητα, ακρίβεια. Το Sendvix AI προσφέρει πληροφορίες αγοράς σε πραγματικό χρόνο. Ειλικρινά, πιο γρήγορα από κάθε άλλη πλατφόρμα που έχω δοκιμάσει. Ευκολία στη χρήση. Το περιβάλλον είναι καθαρό και φιλικό για αρχάριους. Δεν χρειάζονται τεχνικές γνώσεις. Προσαρμογή. Μπορείς να τρέξεις αυτοματοποιημένες στρατηγικές AI ή να προσαρμόσεις τις δικές σου. Έχεις όσο έλεγχο θες. Αξιοπιστία. Δεν συνάντησα κανένα downtime, ενώ το support ήταν άμεσο, πολύ σημαντικό για όσους συναλλάσσονται συχνά. Κατά. Καμπύλη μάθησης. Αν είσαι εντελώς νέος στο trading, υπάρχει ακόμα αρκετό να μάθεις. Η AI βοηθάει, αλλά καλό είναι να διαβάσεις τα βασικά. Κόστος. Η πλατφόρμα είναι δωρεάν στη χρήση, αλλά να θυμάσαι ότι ισχύουν κανονικές χρεώσεις προμήθειες συναλλαγών. Ρίσκο αγοράς. Όπως κάθε trading, δεν υπάρχει εγγύηση για κέρδος. Τα εργαλεία διαχείρισης ρίσκου βοηθούν, αλλά πρέπει πάντα να συναλλάσσεσαι με σύνεση. Λοιπόν, αξίζει το Sendvix AI. Αν ασχολείσαι σοβαρά με το trading, είτε είσαι αρχάριος που ψάχνει καθοδήγηση από AI, είτε επαγγελματίας που θέλει αυτοματοποίηση και κλίμακα, αυτή η πλατφόρμα σου δίνει το πλεονέκτημα. Σου προτείνω να ξεκινήσεις με το Demo Mode, να δοκιμάσεις τα AI σήματα και να δεις αν ταιριάζει στο στυλ σου. Αν θέλεις να προχωράς πιο γρήγορα, να κάνεις πιο έξυπνες συναλλαγές και να είσαι πάντα μπροστά στις αγορές, δοκίμασε σίγουρα το Sendvix AI. Θα βρεις το link παρακάτω. Καλή επιτυχία στο trading και περιμένω τα σχόλιά σου. Αν βρήκας αυτή την αξιολόγηση χρήσιμη, κάνε like, subscribe για περισσότερες trading συμβουλές και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Κάνε έξυπνο trading με ασφάλεια.